Πριν από λίγες ημέρες έγινε ένας έτσι ας το πούμε χαμός στο διαδίκτυο. Το κανάλι του Λάμπρο Πάσχου a.k.a. Mr. Γνώση του Go έπεσε. Και ποιον δείχνουν όλοι τώρα σαν υπεύθυνο? Τον Βελόπουλο ή Mr. Κεραλιφή ή υπερμακεδονομάχο της Φαλάκρας, όπως τον αποκαλεί ο Τέρι. Τώρα, ο Τέρι τι ζόρι τραβάει με όλο αυτό δεν ξέρω, αλλά θα πρέπει να μας κάνει να αναρωτηθούμε τώρα όλο αυτό το ζόρι που τράβηξαν κάποιοι, αν παίζει κάτι άλλο από πίσω από όλο αυτό και αν τώρα μήπως κάποιος ψάχνει την πρώτη ευκαιρία για να την μπει στον Βελόπουλο για δικό του όφελος. Εδώ να πω ότι τον Βελόπουλο δεν τον χωνεύω καθόλου. Μα καθόλου. Με έχει μπλοκάρει από όλα τα social media, αλλά έχω και ένα βίντεο παλιό σε αυτό το κανάλι ανεβασμένο, όπου έχω κάνει ένα μοντάζ με όλα τα ψέματα που έχει αραδιάσει κατά καιρούς. Αλλά εδώ είμαι σίγουρος ότι ο Βελόπουλος δεν έχει καμία σχέση με όλο αυτό, κατά την άποψή μου πάντα, έτσι. Και πιστεύω ότι όλο αυτό είναι στημένο από τον ίδιο τον Πάσχο, ενώ ο Τέρι, σαν διαδικτυακή νυφίτσα, είδε ότι έχει κόσμο τώρα όλο αυτό και φαντάζομαι θα σκέφτηκε ότι υπάρχει αρκετό ψωμί στην υπόθεση για να την αγνοήσει, να την αφήσει να περάσει έτσι. Ενώ βρήκε και την ευκαιρία να την μπει και στο Βελόπουλο, μπας και πάρει τίποτα ψηφοφόρους του, μιας και φαντάζομαι ότι από τη Λατινοπούλου δεν μπορεί να το κάνει. Και εδώ τώρα ποιος μας λέει ότι από πίσω δεν κρύβει τη ίδια η Νέα Δημοκρατία που είδε τα ποσοστά της να πέφτουν και θέλουν να πλήξουν έτσι το Βελόπουλο? Αν ήταν έτσι ο Βελόπουλος και έριχνε με το παραμικρό βίντεο που τον ενοχλούν, γιατί δεν έριξε και το βίντεο από τα hoaxes όπου μέσα τον δείχνουν να μιλάει για τις επιστολές, ή και το δικό μου ακόμα που έχω κάνει κολλάζ με τα ψέματά του? Έτσι, τροφή για σκέψη. Επίσης να πω ότι τον Πάσχο τον πάω και ιδιαίτερα, δεν τον πάω και καθόλου μπορώ να πω, γιατί τόσο αυτός όσο και ο Κόκαλης είναι γουτουπού σαν δημοσιογράφοι. Ο Θεός βέβαια να τους κάνει δημοσιογράφους, αλλά anyway. Άσε που μου την δίνουν και οι clickbait τίτλοι που βάζουν, γι' αυτό δεν τους παρακολουθώ, γιατί βάζουν τίτλους τύπου σοκ. Δεν θα το πιστέψετε, ο Μητσοτάκης είπε αυτό. Και βάζουν και 3 τελίτσες, με το οποίο για εμένα δείχνουν ότι γνωρίζουν οι ίδιοι ότι αν γράψουν στον τίτλο αυτά που πρόκειται να πούν στο βίντεο, δεν πρόκειται να μπει κανείς και έτσι προσπαθούν με τέτοια ελεεινά τιχνάσματα να τσιμπήσουν κόσμο. Ο Πάσχος για εμένα είναι μια φτηνή αντιγραφή του Mr. Wissen του Go και τίποτα παραπάνω, ότι είναι και η Μπέτη ένα πράγμα. Τώρα, το πώς αυτοί έγιναν τόσο διάσημοι, αυτό θα πρέπει να το εξετάσει η επιστήμη, η οποία πιστεύω ότι σε αυτή την περίπτωση μάλλον σηκώνει τα χέρια της ψηλά. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και όταν ακούω κάποιον να λέει ότι να μου επιτέθηκαν ή μου έριξαν το λογαριασμό, την ανάρτηση, το κανάλι κλπ. Γιατί ενοχλώ ή λέω αλήθειες, είμαι 110% σίγουρος ότι πρόκειται για παπατζηλίκι που δεν ισχύει με τίποτα και αυτοί οι τύποι ψάχνουν θύματα που είναι απελπισμένα για να βρούνε κάποιον ήρωα, έτσι για να βρουν από κούμπι. Έχω πει τα μοίρια όσα στο κανάλι μου, αλλά 2 μονάχα φορές μου έριξε strike το YouTube. Τη μία επειδή έβαλα μια εικόνα από ένα gay pride και το πήρε ως προσβολή προς αυτούς. Και το δεύτερο όταν έβαλα βίντεο από κάποιους έτσι αλλοδαπούς να κάνουν κάποιες παρανομιούλες και πάλι το πήρε σαν ρητορική μίσους προς αυτούς. Επίσης να πω, όταν σου δώσει strike το YouTube, σου λέει ακριβώς από πού προέρχεται και σε ποιο βίντεο αναφέρεται. Μάλιστα και σε ενημερώνει και σε ποιο σημείο του βίντεο είναι. Το απόσπασμα που θεωρεί ότι έχει γίνει claim. Το λέω αυτό γιατί λένε στα social ότι η Betty Guru έσβησε, λέει, χιλιάδες βίντεο της, εκατοντάδες ξέρω εγώ πόσα έσβησε, γιατί δεν ήξερε, λέει, σε ποιο της έκανε αναφορά ο Βελόπουλος. Έλεος. Άσε δε πως επιτρέπει το YouTube να σβήσει στο σημείο που υπάρχει αναφορά, χρησιμοποιώντας τα εργαλεία του ίδιου του YouTube, έτσι. Δεν χρειάζεται να κάνεις και πολλά ιδιαίτερα. Ή αν είναι ακόμη μουσικό κομμάτι, σου επιτρέπει να κάνεις σίγαση το σημείο αυτού, ή επίσης σου δίνει και την επιλογή να κάνεις και ένσταση, ειδικά αν το χρησιμοποιείς για σχολιασμό. Μη μας λένε παπαριές λοιπόν, το έχω κάνει άπειρες φορές και γι' αυτό τώρα τελευταία έχω περιορίσει τα αποσπάσματα στα βίντεο μου, γι' αυτό το λόγο, γιατί βαρέθηκα να κάνω όλη αυτή τη διαδικασία. Για να μην πω τώρα ότι το YouTube είναι πιο ελαστικό σε μεγάλους λογαριασμούς, ενώ σε μικρά καναλάκια όπως το δικό μου δεν τα υπολογίζει καν, δεν τα βλέπει καν και διαγράφει το βίντεο άμεσα και χωρίς έτσι ιδιαίτερη δυσκολία. Έχω μιλήσει για εμβόλια, για Biden, για Gates, για τις ατζέντες τους, για συνωμοσιολογίες, για τις ανεμογεννήτριες, για τις χημικές τροφές που ετοιμάζουν, την απάτη με τα αντιλιακά, τα πόσο επικίνδυνα είναι τα τρόφιμα με τα έντομα, την απάτη με τη χολυστερίνη, αλλά και για οτιδήποτε άλλο έρχεται κόντρα στην ας πούμε νέα τάξη πραγμάτων, αλλά ποτέ δεν με μπλόκαραν για κάτι από αυτά που είπα. Γιατί απλά μιλάω με αποδείξεις και πάντοτε παραθέτω στοιχεία από επίσημες πηγές. Οι μπαρούφες τώρα όλοι αυτοί που λένε ότι τους έριξαν το κανάλι, την ανάρτηση ξέρω εγώ κλπ. Έγινε γιατί έγραψαν κάτι που ήταν fake 100% και γι' αυτό κατέβηκε. Δεν κατέβηκε για κανέναν άλλο λόγο. Μην νομίζετε ότι τρέμει το σύστημα τον κάθε Πάσχο ή την κάθε αγωγή, ξέρω εγώ που και καλά δεν έχει το θάρρος να πει καθαρά Πούτιν, πόλεμος, Ουκρανία και εμβόλια του και βάζει αυτή την ηλίθια, την ενοχλητική σίγαση ή ακόμη και τον κάθε σπέκουλα, έτσι. Σιγά δεν μπορούν να κοιμηθούν το βράδυ από τον δρόμο. Ας δούμε όμως λιγάκι κάποια πράγματα τώρα. Στις 31 Αυγούστου ο Πάσχος ανήρτησε στο λογαριασμό του
ότι το κανάλι του πρόκειται να πέσει σε λίγες ημέρες. Αυτό που με κάνει να υποψιάζομαι ότι κάτι βρωμάει σε όλο αυτό είναι το γεγονός ότι το YouTube δεν σου λέει κοίτα μάγκα, θα σου ρίξει το κανάλι σε λίγες ημέρες. Ξέρεις, μην κανονίσεις τίποτα, Τετάρτη ερχόμαστε κλπ. Σου το ρίχνει στην πρώτη στραβή ή έστω σου δίνει strike, μια προειδοποίηση πρώτα, μετά τα strike και στα 3 strike σου λέει bye bye, χάρηκα για την γνωριμία. Το ξέρω γιατί σε ένα πρόσφατο βίντεο μου όπου λέω για το πώς μπορούν να σε σβήσουν από παντού με ένα κλικ, μιας και μου το έσβησαν και εμένα στο Chuck Bam για ένα thumbnail μου το σβήσανε, για το thumbnail που έβαλα στο βίντεο, το βρήκανε προσβλητικό, ξέρω εγώ, και με διαγράψανε το κανάλι σε χρόνο ρεκόρ. Σε αυτό το βίντεο θα δεις ότι όταν σου το διαγράφει Google, σε εξαφανίζει από παντού και από την αναζήτηση. Ενώ όμως το κανάλι του Πάσχου εμφανίζεται ακόμη και τώρα. Το παλιό έτσι. Προσέξτε τώρα το εξής κουφό. Όταν ο Τέρι έβγαλε το βίντεο του αυτό, που κλαίγονταν ότι έριξαν το κανάλι του Γνώση πώς τον λέει, ξέρω εγώ, ο καραφλοπράκτορας, τα κανάλια του Πάσχου ήταν κανονικά online, δεν είχαν πέσει. Τα έλεγξα κι εγώ, όπως και αυτό το σχόλιο. Επίσης, προσέξτε, έπεσε και καλά και το δεύτερο του κανάλι, το Λάμπρος Πάσχος Ρεπορτάζ μαζί με το Mr. Γνώση, το οποίο δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο έπεσε και αυτό. Τώρα τα εμφανίζει σαν 404 δεν βρέθηκε, αλλά προσέξτε όμως, δεν εμφανίζει αυτό το μήνυμα που εμφανίζει το YouTube όταν τα έσβησε το ίδιο, επειδή έχει και κάποια αναφορά, όπως αυτό για παράδειγμα. Απλά τα δείχνει σβησμένα, όπως συμβαίνει όταν σβήσεις το κανάλι σου ο ίδιος. Δείτε, όπως εμφανίζει αυτό το μήνυμα για παράδειγμα το YouTube, όπου είχαν γίνει embedded, όπου ενσωματώθηκαν δηλαδή σε κάποια ανάρτηση, τα βίντεο του Πάσχου. Πουθενά δεν λέει το YouTube ότι το κανάλι διαγράφηκε για τον χ λόγο, αλλά λέει όμως ότι ο λογαριασμός τερματίστηκε. Και είμαι σίγουρος ότι το έκανε ο ίδιος ο Πάσχος. Αν τώρα ο Πάσχος μας δείξει κάποια απόδειξη ότι όντως το YouTube του κατέβασε το λογαριασμό, θα το διαγράψω αυτό το βίντεο γιατί θα είμαι λάθος. Αλλά τώρα αυτό το θαμπό πράγμα που ανέβασε στο τελευταίο του βίντεο, μόνο απόδειξη δεν είναι. Μπορεί να είναι και η λίστα του με τα ψώνια, απόδειξη όμως δεν είναι για όσα λέει. Ενώ στο βίντεο του έχει τίτλο Επέστρεψα όταν δεν έλειψε καθόλου. Αφού προσέξτε τώρα, το νέο του κανάλι το έκανε μια μέρα προτού κάνει την ανάρτηση στο X ότι το YouTube θα του σβήσει σε λίγες ημέρες το κανάλι. Άρα από πού επέστρεψε ρε Μάστορα, πάντα εδώ ήσουνα, απλά μας το έκρεβες. Τώρα θα μου πεις, εντάξει, τι είχε να κερδίσει με το να διαγράψει ένα κανάλι με χιλιάδες συνδρομητές. Αρχικά αναρωτιόμαστε πόσοι από αυτούς ήταν bot. Αλλά και πάλι δεν ξέρω γιατί το έκανε. Μπορεί να ήταν τόσο άσχετος που έχασε τον κωδικό του και δεν μπορούσε να επαναφέρει το κανάλι και έπρεπε κάπως να το δικαιολογήσει. Ή ακόμη δείτε πως ενώ έχει συνδρομητές δεν είχε φραμπαλά το κανάλι, δεν έβγαζε χρήματα, αλλά και στα social media δεν τον διάβαζε κανένας. Και δείτε πως μετά το δράμα αυτό, το και καλά τον κυνηγάνε, πώς ανέβηκε και πώς τώρα έχει και σχόλια στα βίντεο του και στις αναρτήσεις του και θα δείτε ότι ο κόσμος θα τον παρακολουθεί, μπας και καταλάβει ποια είναι αυτή η αλήθεια που λέει τέλος πάντων αυτός ο Πάσχος και ενοχλεί τόσο τους πολιτικούς. Ο χαμένος όμως δεν βγήκε, αυτό είναι σίγουρο. Από τη στιγμή που τα κανάλια του ήταν online και προσβάσιμα από όλους, όταν ο Τέρι κατηγορούσε το Βελόπουλο ως υπεύθυνο ότι του έριξαν τα κανάλια, τότε το πράγμα βρωμάει και πολύ άσχημα. Για να κλείνω, το YouTube δεν σου ρίχνει έτσι ξαφνικά το κανάλι, σε προειδοποιεί 3 φορές, 4 μαζί με την προειδοποίηση και 3 τα strike. Αν το βίντεο που έγινε claim το χρησιμοποίησες για σχολιασμό, τότε δεν σου κάνει τίποτα. Το ξέρω γιατί έχω χρησιμοποιήσει για ταινίες. Ενώ μου ήρθε claim, το πήρανε πίσω γιατί ήταν για σχολιασμό. Επίσης σε ενημερώνει ότι το claim έγινε από τον τάδε οργανισμό ή την τάδε υπηρεσία του τάδε κανάλι και αφορά το τάδε σημείο και σου δίνει επιλογές για να επιληθεί το θέμα χωρίς να σου κατεβάσουν το βίντεο. Προσέξτε τώρα, μου διέγραψε όλο το κανάλι, αλλά μου έδωσε την επιλογή να το λύσω. Μη μας λένε δηλαδή τρελά τώρα, έτσι, έλεος. Μην πιστεύετε σε ήρωες λοιπόν που πολεμάνε για καλά το σύστημα και βλέπουν έτσι παντού επιθέσεις προς το άτομό τους. Ήρωες υπάρχουν μονάχα στο σύμπαν της Marvel και πουθενά άλλου. Όλοι οι άλλοι είναι παπατζίδες που βρίσκονται εκεί γιατί πολύ απλά ο κόσμος τρέμει την αλλαγή, τρέμει να αλλάξει, γιατί η αλλαγή χρειάζεται θάρρος και ευθύνη και οι περισσότεροι είναι ευθυνόφοβοι και γι' αυτό ψάχνουν κάποιον άλλο να την κάνει για αυτούς την αλλαγή. Δηλαδή να αλλάξει το σύστημα ο γείτονας γιατί εγώ δεν μπορώ, δεν έχω τα κότσα, αφού πρώτα πεθάνει η κατσίκα του όμως. Όλοι αυτοί που ηρωποιούν τέτοια άτομα το κάνουν για να νιώσουν καλά οι ίδιοι ότι και καλά κάτι έκαναν, όπως όταν αγοράζεις για παράδειγμα ένα βιβλίο αυτοβελτίωσης, αλλά το έχεις στο ράφι και σκονίζεται, αλλά μέσα σου νιώθεις εντάξει επειδή έκανες κάτι για να αλλάξεις. Αυτό είναι. Αν ο κόσμος ήθελε πραγματικά την αλλαγή, τώρα θα ήταν στο δρόμο και θα την απαιτούσε. Αντιθέτως, προτιμάει να ακούει τον κάθε μπάρουφο λόγο, επειδή μέσα του είναι κότα και δεν θέλει να αλλάξει κάτι. Ή δεν τον συμφέρει να αλλάξει, γιατί το ίδιο το σύστημα τον έχει βολέψει κάπου και κονομάει. Όπως έγινε και πρόσφατα με τη σύλληψη του Ντούροφ, ότι και καλά τον συνέλαβαν επειδή το Telegram ήταν κρυπτογραφημένο και δυσκόλευε το έργο των αρχών και καλά, όταν το Telegram είναι πιο τρίπιο και από σουγκάρι. Ή όπως όταν συνέλαβαν τον Άντριου Τέιτ με την κατηγορία διακίνησης ανθρώπων
και σύσταση εγκληματικής οργάνωσης, σεξουαλική εκμετάλλευση γυναικών κλπ. Είχε δηλαδή μπόλικα πράγματα στο κασέ του και ο κόσμος το θεώρησε, λέει, ότι το κυνήγησαν επειδή ενοχλούσε με αυτά που έλεγε. Και έτσι ο Τέιτ έγινε ο ήρωας που τα βάζει με το σύστημα. Το σύστημα δεν τα κυνηγάει τέτοια άτομα, αντιθέτως τα έχει μεγάλη ανάγκη. Για εμένα πάντα αυτό, γιατί τα χρειάζεται για να δείξει ότι να επιτρέπει όλες τις φωνές και δεν τις πνίγει, αλλά και να διαφημίζουν οι ίδιοι, δηλαδή οι συνωμοσιολόγοι, να διαφημίζουν μόνοι τους όσα θέλει να περάσει το σύστημα. Το σύστημα δεν κάθεται να σκάσει την ψυχή του. Έχει τους συνωμοσιολόγους, γιατί όταν μιλάνε όλοι για κάτι, τότε έρχεται καλύτερα αυτό το κάτι πιο εύκολα από το να έρθει ξαφνικά και από το πουθενά. Δείτε για παράδειγμα τις νέες ταυτότητες και θα καταλάβετε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.